Hello guys, θα ήθελα να σας πω ότι το βίντεο κλιπ θα βγει. Ήταν ένα φυτό. Εντάξει, συνεχίζουμε εμείς κανονικά. Ότι το βίντεο κλιπ θα είναι για το Πάσχα. Εννοώ ότι όχι, δεν θα βγάλω ένα τραγούδι για το Πάσχα, όχι. Δεν θυμάστε ένα βίντεο κλιπ που σας έλεγα? Όταν θα είναι για να φάμε με τη γειτονιά, θα κάνω ένα, πώς λέγεται, το γλέντι, που ξέρετε, που ψήνουμε, καταλάβατε. Τότε, εγώ θα κάνω μια έκπληξη στη γειτονιά και σε εσάς. Θα κάνω βίντεο κλιπ για το τραγούδι. Όχι το δικό μου και το δικό μου, πολλά τραγούδια. Αλλά το καλύτερο, ποια τραγουδίστρια είναι πιο ωραία? Λίλα ή Μαρίνα Σάτι. Αλλά έχουμε και μια άλλη καινούρια. Σας την έχω πει, αλλά δεν τη λέω συχνά. Να που να σε κοιμάσαι, που δεν απαντάς, που δεν απαντάς, ναι, που δεν απαντάς. We don't feel fun, pick up your phone. Καταλάβατε, Αναστασία? Τότε σας περιμένω όλους να περάσουμε τέλεια. Αλλά όχι στο σπίτι. Φυσικά στην κάμερα. Πώς θα μπορούσαμε να βγάζουμε αυτά τα υπέροχα βίντεο χωρίς την κάμερα? Ευχαριστούμε πολύ για τις κάμερες. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα να πούμε. Έχω δύο μάτια καστανά στα φτερά. Τρέχω, δεν κοιτάζω δεξιά και αριστερά. Πώς περλέψα, αγάπη μου, την είπε με χαρά. Νομίζω είμαι εντάξει, μα δεν είμαι μια χαρά. Μα η αγάπη μου κοστίζει. Μα είμαι βόμβα που γκρεμίζει. Σας περιμένω όλους. Βάλετε ένα like, έμα θέλετε. Εντάξει, τότε σας περιμένω όλους. Θα είναι καταπληκτικά. Τώρα βάλετε ένα like και τα λέμε. Παιδιά, σας το ξαναλέω. Βάλετε ένα like, έμα θέλετε. Έμα δεν θέλετε, δεν είναι ανάγκη. Εντάξει. Παιδιά, θα το ρομάξω τη φίλη μου. Εντάξει. Έμα θέλετε, βάλετε ένα like. Έμα δεν θέλετε, όχι. Εντάξει. Hello guys. Τα λέμε. Καλή Ανάσταση μέχρι να τα πούμε. Αλλά θα είναι σύντομα, αύριο. Αύριο είναι ο επιτάφιος. Χρόνια πολλά σε όλους.